Γεια σας παιδιά, σήμερα όπως βλέπετε θα ανοίξουμε το Battle Pass. Έχω βάλει πάρα πολλά λεφτά, όπως βλέπετε σαν gems τα λεφτά και διάφορα. Έχω πιάσει όλους τους παίχτες γιατί έχω βάλει όλα τα... έχω βάλει πολλά λεφτά για να πιάσω τους παίχτες, τους έκανα όλους Max Power. Ναι, θα βλέπετε. Θα ανοίξουμε πρώτα, βασικά θα παίξουμε ένα match πρώτα, δεν είμαι πολύ καλός, θα παίξουμε και μετά θα ανοίξουμε το Battle Pass, πάμε. Τώρα μπήκαμε, μπορεί να χάσω αλλά θα ελπίσουμε να μην χάσω. Θα το δούμε εδώ πέρα. Πάμε. Sorry, δεν θα καηδένω, αλλά... Ναι, αλλά να παίξουμε το chest. Ναι, sorry. Έλα, πάμε. Πονάνε εδώ. Έχει, να με έχει εδώ, να φτάσουμε. Όχι, πήγα σε άτομα. Πήγα σε άτομα, sorry. Ναι. Έλα, πάμε να παίξουμε. Πάμε να παίξουμε, λέω, sorry. Πάμε να ανοίξουμε το Battle Pass. Πάμε να πιάσουμε αυτά. Μετά πάμε να ανοίξουμε ένα Starcraft. Ανοίγουμε. Τίποτα το ιδιαίτερο. Το πάνω θα πιάσω μετά. Τώρα ανοίγουμε. Πάρε εξυπηρέα. Πιάσουμε λεφτά. Δεν θα μιλάω πολύ τώρα για να ανοίγουμε, να μην σας κουράσω. Θα ανοίγω μόνο γιατί θα σας κουράζω. Έλα, πάμε. Κάτι έκανε, αυτό άργησε λίγο. Κάτι δευτερόλεπτα. Έλα. Φέρω μου κάτι καλό. Yes. Πάμε. Έπια skin του Chester. Το Dark. Πάμε. Κάτι καλό please. Όχι, ακόμα μας λίγο. Μας έμειναν λίγα ακόμα. Βασικά όχι λίγα, τα μισά. Λάρη φίλε, φέρε μου κάτι καλό στο Starcraft. Το Real, Super Real, συνέχεια. Mythic, Legendary. Yes. Έλα πάμε. Έχουμε δει θα πιάσουμε. Τώρα πιάσαμε Mythic, Legendary. Epic, Mythic. Ας σας τυχαίνει και εσάς έτσι λίγο καλά, λίγο
δεν είναι καλά, γράψτε στα σχόλια. Αυτό εδώ, μην το δείτε, το έχει βγάλει, εσάς δεν ξέρω δεν σας έχει βγάλει. Κάτι μου έβγαλε εμένα και το κάνω. Πάμε στο Legendary. Τι πιστεύετε θα μου έρθει? Γράψτε στα σχόλια. Με το 5, με το 3 θα το πατήσω. 3, 2, 1, 0. Είναι καλό. Θα ανοίξουμε. Νομίζω το πάνω δεν θα... Άντε να το ανοίξω, δεν πειράζει. Φτάσουμε αυτό. Τα 1000 ευρώ. 1500. Αυτό. 10. Αυτό. Θέλετε να κάνω κι άλλα βίντεο? Γράψτε μου στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να σας κάνω. Ναι, sorry παιδιά, έκλεισα λίγο το βίντεο, σταμάτησα το να κάνω παύση γιατί είχα κάτι, μια δουλειά να κάνω. Ναι, θέλετε να κάνω κι άλλο βίντεο, πείτε μου στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να κάνω. Πείτε μου και θα σας το κάνω, δεν είναι πρόβλημα. Αλλά για να κάνω βίντεο θέλω 500 like, ok? 500. Το έχετε? Έλα να δούμε αν το έχετε. Αν πάμε άντε στα 1000 θα σας κάνω 3 βίντεο. Μα ό,τι θέλετε όμως. Ό,τι θέλετε. Οκ. Έλα να πάμε. Τι δεν να κάνουμε τώρα? Πάμε να παίξουμε άλλο ένα match. Να βάλουμε. Τι πιστεύετε θέλετε να βάλω? Να βάλω Piper. Να βάλω Edgar. Να βάλω. Τι να βάλω? Πάμε να βάλουμε τον Buzz. Πάμε. Να τον Buzz το έπιασα. Ναι. Σίγουρα έβαλα πολλά λεφτά για να παίξω. Όχι για να παίξω. Για να πιάσω. Είδατε πόσα έβαλα? Πάνω από 500 ευρώ. Νάνι. Αυτό το skin του Buzz είναι πολύ ωραίο. Όχι. No, θα πεθάνω. Yay. Το γλίτωσα. Πάλι Spike. Όχι, με το Spike πάλι. Ναι, πήραμε win. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε να σας κάνω κι άλλο, πείτε μου.